Σιροπιαστό γλυκό με φύλλο κρούστας και ινδοκάριδο. Ηχομαγειρέματα.gr. Υλικά. Για το σιρόπι, 500 ml νερό, 350 γραμμάρια ζάχαρη, ένα ξυλάκι κανέλας, φλούδες από ένα λεμόνι. Για το γλυκό, 450 γραμμάρια φύλλο κρούστας για γλυκά, 250 γραμμάρια βούτυρο, 200 γραμμάρια ινδοκάριδο. Σε μια κατσαρόλα βάλτε το νερό, τη ζάχαρη, την κανέλα και τις φλούδες από το λεμόνι. Αφήστε το σε μέτρια φωτιά, ώσπου να λιώσει η ζάχαρη και να πάρει μια βράση. Κλείστε το μάτι και στύψτε λίγο χυμό λεμόνι προαιρετικά. Προθερμάνετε τον φούρνο στους 160 βαθμούς στον αέρα. Λιώστε το βούτυρο. Απλώστε τα φύλλα κρούστα στην επιφάνεια εργασίας. Ξεχωρίστε ένα. Ραντίστε το φύλλο με λιωμένο βούτυρο και πασπαλίστε όλη την επιφάνεια με ινδοκάριδο. Βάλτε από πάνω το δεύτερο φύλλο. Αλείψτε με βούτυρο. Και πασπαλίστε με ινδοκάριδο. Βάλτε από πάνω το τρίτο φύλλο. Αλείψτε με βούτυρο και πασπαλίστε με ινδοκάριδο. Τελειώστε με ένα ακόμα φύλλο. Αλείψτε και πασπαλίστε. Τυλίξτε προσεκτικά σε ρολό. Κόψτε με ένα κοφτερό μαχαίρι το ρολό σε 5-6 κομμάτια. Και τοποθετήστε σε βουτυρωμένο ταψί. Ακολουθήστε την ίδια διαδικασία και με τα υπόλοιπα φύλλα. Συνολικά με μια συσκευασία φύλλων κρούστας θα φτιάξετε 4 ρολά. Βουτυρώστε ελαφρά τα ρολά. Ψήστε για 40 έως 45 λεπτά. Να ροδίσει η επιφάνεια και να μοσχομυρίσει ο τόπος. Μόλις το βγάλετε από τον φούρνο και έτσι όπως είναι καυτό, περιχύστε με το κρύο σιρόπι. Αφήστε στην άκρη να ηρεμήσει για 1 με 1,5 ώρα, να απορροφηθεί όλο το σιρόπι. Καλή επιτυχία! Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση. Αν σου άρεσε το βίντεο, άφησε ένα like ή ένα σχόλιο ή κοινοποίησε στους φίλους σου. Για περισσότερα βίντεο κάνε εγγραφή στο κανάλι μας. Μην ξεχάσεις να επισκεφτείς το ηχομαγειρέματα.gr για περισσότερες συνταγές.